Αγαπητοί φίλοι, σας καλωσορίζω και εγώ στην απόψινή βραδιά του Φιλοσοφικού Αθήνεου Εκατηβόλος, που είναι η τελευταία της συγκεκριμένης περίοδου, 2014 εντός εισαγωγικών, 2015 εντός εισαγωγικών, και θα συνεχίσουμε από Σεπτέμβριο-Οκτώβριο τις εκδηλώσεις μας και τις διαλέξεις μας. Επέλεξα να κλείσω αυτή την περίοδο με τη σημερινή ομιλία, κλείνοντας επίσης και την ύλη του δεύτερου τόμου μου από τα σεμινάρια ηθικής φιλοσοφίας, με τα οποία εξηγούσαμε μία-μία από τις αρετές των Ελλήνων. Ο πρώτος τόμος, το πρώτο βιβλίο έχει σχεδόν εξαντληθεί και κρίνεται πιθανή τώρα η δημοσίευση μιας νέας επιδομής με όλα πλέον όλες τις υπόλοιπες αρετές και τις προηγούμενες που έχουν δημοσιευτεί και τη σημερινή αρετή της πίστεως, που είναι κάτι τελείως διαφορετικό ενοιολογικά από αυτά που γνωρίζουμε στην νεοελληνική όταν εκφωνούμε τη συγκεκριμένη λέξη. Πίστης, όταν ακούμε σήμερα, όλοι ξέρουμε τι σημαίνει στα αυτιά του μέσου ανθρώπου. Για τους προγόνους μας όμως είναι κάτι διαφορετικό. Είναι μία από τις πολλές λέξεις και έννοιες που έχουν αλλοιωθεί, διαστρεβλωθεί και παραποιηθεί. Και θα δούμε στη συνέχεια της παρουσιάσεως τι ήταν αυτή η πίστης και τι ήταν το αντίθετό της. Η αντίστοιχη κακία της δηλαδή. Το να μην τηρείς την πίστη. Που εδώ ήδη το μαρτυράριο τίτλος είναι η προδοσία. Με ευκαιρία αυτό ότι παρουσιάζουμε την αρετή και την κακία της, βρήκα την ευκαιρία να κάνω μια μελέτη στη βιβλιογραφία που κυκλοφορεί γύρω-γύρω για τα αίτια που δημιουργούν το φαινόμενο της δεύτερης επιλογής, δηλαδή της προδοσίας, μια ενδιαφέρουσα μελέτη για το τι δημιουργεί την προδοσία και τον προδότη. Γιατί κάτι το δημιουργεί. Όπως δημιουργεί και τον κλέφτη κάτι, έτσι και το προδότη κάτι το δημιουργεί. Πάμε λοιπόν. Στον μακρύ κατάλογο των ανώτερων και σταθερών ηθικών στάσεων, οι οποίες οικοδομούν το αξιακό σύστημα των Ελλήνων και ονομάζονται αρετές, περιλαμβάνεται και η πίστης, την οποία ο Πιτακός ο Μυτιληναίος έθετε ως σημαντικότατο για τον άνθρωπο ζητούμενο με τη γνωστή προτροπή του θεράπευε πίστην, δηλαδή να καλλιεργείς την αφοσίωση. Το αφοσίωση είναι μια νεοελληνική απόδοση και δυστυχώς γίνεται γιατί έχει υπάρξει η παραποίηση. Θα μπορούσαμε να λέμε να καλλιεργείς την πίστη. Αλλά αν το πούμε αυτό στον νεοέλληνα, θα καταλάβαινε αυτό που καταλαβαίνει ο νεοέλληνας με αυτή τη λέξη. Η λέξη αφοσίωσης, που στην νεοελληνική προσπαθεί να αποδώσει το πραγματικό νόημα της λέξης πίστης, λόγω της παραποιήσεως του νοήματος από τους χριστιανούς, σε βαθμό που η πίστης να έχει καταντήσει να σημαίνει με τα λόγια του Αμερικανού σατυρικού Αμβρόσιου Μπίρς, την άνευ αποδείξεων, αποδοχή των λεγόμενων κάποιου που μιλά άνευ γνώσεων για πράγματα άνευ προηγουμένου. Στην αρχαιότητα σήμαινε βεβαίως κάτι άλλο. Η λέξη προέρχεται από το ρήμα αφοσιώ, που σημαίνει καθιερώνω, επανορθώνω σε περίπτωση αμελίας, λατρευτικών καθηκόντων, αλλά επίσης και πράττω κάτι απλώς κατά καθήκον, αφοσιώσεως ένεκα. Η πίστης δεν ήταν αυτό που απατεωνίστηκα αλλά και επικινδύνος, όπως αποδείχθηκε από την ιστορία. Ο Σαούλ Σάβλος Παύλος όρισε στην επιστολή του προς Εβραίους, στο σημείο 11.1, ως τάχα πραγματικότητα για όσα ελπίζουμε και βεβαιότητα για τα όσα δεν βλέπουμε. Με την φράση, τη λέξη, πίστης εστίν ελπιζομένων υπόστασης, πραγμάτων έλεγχος ου βλεπομένων. Αντίθετα, προερχομένη εκ του ρήματος πείθομαι, σημαίνει η λέξη πίστης, καταρχάς,
την βεβαίως και καθόλου πεποίθηση περί τινός πράγματος και την υποκειμενική βεβαιότητα και κατ' επέκταση, και εδώ έρχεται η έννοια στο επίπεδο της αρετής, την τιμιότητα, την εγγύηση, την αξιοπιστία, τη σταθερότητα και τη συνέπεια στην τήρηση συνθήκων και όρκων. Θεός προστάτης της πίστεως, ως αρετής, είναι ο Ζεύς πίστιος, Jupiter Fidius στους Ρωμαίους, όπου η Fides λατρεύεται και ως θεότητα, Fides Publica Populi Romani, με ιδιαίτερο ναό της από το έτος 254 πριν από την απαρχή της χριστιανικής χρονολόγησης, δίπλα σε εκείνο του Καπιτολίου Διός. Ο κατέχον την αρετή της πίστεως ονομάζεται πιστός, δηλαδή εκείνος που είναι γνήσιος και κατά τον χαρακτήρα αδαμάντινος, ο πιστός προς τι, ο άξιος εμπιστοσύνης, ο τίμιος και έμπιστος, ο έμμονος εκ του εμένω, εν και μένω, δηλαδή μένω σταθερός, μένω πιστός στον λόγο ή τον όρκο μου, δεν υποχωρώ σε πιέσεις, μένω πιστός στις αρχές μου ή τις απόψεις μου, που βέβαια καμία και αυτή η λέξη δεν έχει να κάνει σχέση με την σύγχρονη, που λέμε έχει αιμονές ο άνθρωπος. Σε διασωθέν απόσπασμα ελεγείας, στο σημείο υπαριθμών 1, 11, 35 του Θεόγνιδος, του Μεγαρέως, η πίστης παρουσιάζεται ως μεγάλη θεά, συγγενής της ελπίδος, της σοφροσύνης και των χαρίτων, με τις παρακάτω λέξεις. Ελπίς εν ανθρώπιση μόνη Θεός εστλή ετεστήν, άλλοι δούλοι μπόνδ, εκλειπώντες, προλειπώντες έβαν, όχι το μεν πίστης, μεγάλη Θεός, όχι το δανδρών, σοφροσύνη, χάριτες, ο φίλε γιν έλιπον, όρκη, δουκέτη, πιστή, εν ανθρώπιση δίκαιη. Περιγράφοντας ο Σενέκας τις διάφορες αρετές μέσα σε μία επιστολή του, 88-29, χρησιμοποιεί τα εξής λόγια για την πίστη, η ανυπαρξία της οποίας στους Καρχεδονίους ήταν παρημιώδης με τον όρο πούνικα φίντες, δηλαδή η πίστη των Καρχεδονίων. Sanctissimum humani pectoris bonum, δηλαδή το πιο θεϊκό αγαθό μέσα στο στήθος του ανθρώπου. Στους ιερούς κανόνες νηγιά μας, της γιόγκα, η πίστης με την έννοια πάντα της συνέπειας και αφοσίωσης συγκαταλέγεται μέσα στις 5 αρετές, υπό τον Ινδουιστικό όρο τάπας, και ανάλογα τοποθετείται αυτή στις 7 αρετές του Ιαπωνικού κώδικα Μπουσίντο ως τσου, δίπλα στην Μακότο, η Συν, δηλαδή την ευθύτητα ή την ειλικρίνεια, που ως αρετή στο ελληνικό επίπεδο την έχουμε ήδη παρουσιάσει και εξετάσει σε αυτή την αίθουσα, και την Μέιο, την τιμή. Με δεδομένα τα παραπάνω, δεν είναι διόλου ανεξήγητο γιατί η ελληνική λέξη πίστης υπέστη τέτοια χυδαία κακοποίηση από τους χριστιανούς. Η πίστης είναι υψηλή αρετή, απευθείας εκπορευωμένη υπό του Θεού Διός, επειδή προϋποθέτει ένα καλά δομημένο εσωτερικό αξιακό σύστημα, η άκαμπτη τήρηση του οποίου είναι για το υποκείμενό της αυτονόητη, καθώς σχετίζεται με την τιμή. Η ηθική του κατόχου αυτής της συγκεκριμένης αρετής είναι μια ηθική που λογοδοτεί στον ίδιο της τον εαυτό. Στην καλύτερη διατύπωση για αυτή την αυτονόητη εκαμψία, την καλύτερη, την διάβασα προετών στις 25 αρχές ηθικής του Αλέν ντε Μπενουά. Μια εξαιρετική διατύπωση. Πρέπει να ορίζουμε νόμους για τον εαυτό μας, υπό τον όρο όμως να μην τους αλλάζουμε. Πράγμα που ωστόσο δεν μας εμποδίζει από το να δίνουμε νέες διαστάσεις στις προοπτικές που επιλέξαμε. Να μην υποχωρούμε, να μην τσακίζουμε. Να συνεχίζουμε ακόμα και αν δεν υπάρχουν πια οι λόγοι για να συνεχίσουμε. Να μένουμε πιστοί στις προδομένες ιδέες, πιστοί ακόμα και για λογαριασμό εκείνων που δεν έμειναν πιστοί. Να μένουμε πιστοί επίσης και σε όλους εκείνους που δεν υπάρχουν πια. Να υπερασπιζόμαστε εναντίον όλων, ακόμα και εναντίον του ίδιου μας του εαυτού, την ιδέα που έχουμε για τα πράγματα και την ιδέα που θέλουμε να έχουμε για τον εαυτό μας. Η τήρηση της πίστεως στηρίζεται στην προσωπική τιμή, που εάν απουσιάζει,
δεν τίθεται καν θέμα συνέπειας και αφοσίωσης. Επάνω σε αυτό ο προαναφερθής έγραψε: η μεγαλύτερη τιμή είναι το να μην παραβαίνουμε ποτέ τους κανόνες που έχουμε οι ίδιοι βάλει στον εαυτό μας. Η εικόνα που δημιουργούμε για τον εαυτό μας γίνεται αληθινή από τη στιγμή που συμμορφωνόμαστε με αυτήν. Από εκεί και ύστερα, το αν πρόκειται για μια εικόνα ή για μια πραγματικότητα έχει πολύ μικρή σημασία. Οι δύο όροι συμπίπτουν. Η ιδέα που λαμβάνει σάρκα αποτελεί ούτως ή άλλως την πραγματική ενσάρκωση του λόγου. Κάθε υποχρέωση υποχρεώνει, καμία περίσταση δεν αποδεσμεύει. Ο καλύτερος τρόπος για να μην τρεπόμαστε για τους άλλους είναι να μπορούμε να αισθανόμαστε υπερήφανοι για τον εαυτό μας. Ενώ όμως η τήρηση της πίστεως στηρίζεται, όπως είπαμε αμέσως πριν, στην προσωπική τιμή, αυτή η ίδια η πίστης στηρίζεται στην αίσθηση συλλογικής τιμής, ασχέτως του μεγέθους της συλλογικότητος, από οικογένεια έως ολόκληρο έθνος, δίχως την οποία κανείς δεν παραμένει πιστός σε τίποτε, όπως άλλωστε και στην αντίθετη περίπτωση κανείς δεν μπορεί να προδώσει τίποτε. Για να προδώσεις πρέπει πρώτα να ανήκεις, έχει πει ο διπλωμάτης και κατάσκοπος Κιμ Κίλμπι. Η πίστης είναι μια διαρκής επιβεβαίωση τιμής προς κάποιο εμείς. Το εμείς είναι μια σημαία, η θέα της οποίας σημαίνει πολλά για τους πιστούς της, αφήνει αδιάφορους τους ξένους και προκαλεί μίσος ή φόβο ή ενίοτε και τα δύο μαζί στους εχθρούς. Το εμείς ορίζεται από δεδομένο υπόβαθρο και κοινές έννοιες. Όταν διαμορφωθεί το όποιο εμείς, διαμορφώνονται επίσης και τα σύνορά του. Δηλαδή, τι μπορεί και τι δεν μπορεί να μοιραστεί με τους απ' έξω σε κάθε επίπεδο. Υλικό, ηθικό, πνευματικό και ψυχολογικό. Και στα τρία τελευταία από αυτά τα επίπεδα, κάθε εμείς διατηρεί ένα άβατον, έναν απρόσιτο από τους απ' έξω χώρο, μία σειρά από ιερά μυστικά, και οι δύο λέξεις μέσα εισαγωγικά, και τα οποία, όπως σωστά επεσήμανε η Σουηδή κοινωνιολόγος Μαλίν Έγκερστρομ, που έχει εκδώσει το βιβλίο που βλέπουμε δεξιά το ξόφυλλό του, στο βιβλίο της «Απιστία και προδότες», η κοινωνιολογία της προδοσίας, 1990, είναι τέτοια επειδή και μόνο έχουν οριστεί ως τέτοια από το εμείς και όχι επειδή μια πιθανή αποκάλυψή τους θα έβλαπτε σε κάτι. Το κύριο αντίθετο της πίστεως είναι η προδοσία, αν και επίσης επιμέρους αντίθετά της είναι η απιστία, η αναξιοπιστία, η επιορκία, προκειμένου περί συμφωνιών που έχουν επικυρωθεί δια όρκου, η απεμπόλησης, η δολιότης, θα δούμε το καθένα από αυτά τι σημαίνει, η διπλοκαρδία, η διπλοπροσωπία, τελεία. Προδοσία, εκ του ρήματος προδίδομη, ή τι παρέχω εκ των προτέρων, κάνω πρόδοση δηλαδή, παραδίδω στον εχθρό, δείκνημη προδότης, θηλυκό προδότης με γιώτα, προδίδω, εγκαταλείπω, εν ανάγκη ή εν κινδύνο, φανερώνω τα κρυπτά, αλλά και δείκνημη αχάριστος. Σημαίνει εν γέννη, είτε παράδοση στον εχθρό εκείνων που μας έχουν ανατεθεί να φυλάσσουμε, είτε αθέτηση ηθικών υποχρεώσεων και υποσχέσεων ή εγκατάλειψη αρχών, ιδεών κτλ. Είτε αποκάλυψη μυστικών που ωφελούν τον εχθρό ή τον όποιον άλλον αντίπαλο. Είτε κατάδοση, κοινώς κάρφωμα κάποιου ανθρώπου στους διώκτες του. Ως απιστία ορίζουμε την από κάποιον προδοσία της εμπιστοσύνης που καλή την πίστη του έχει δειχθεί. Ως αναξιοπιστία ορίζουμε την ασυνέπεια σε βαθμό που να μην μπορεί να δειχθεί πλέον καμία απολύτως εμπιστοσύνη. Και ως επιορκία την καταπάτηση του όρκου, αποτρόπαια και ευδελίδη πράξη που στην αρχαιότητα οδηγούσε σε ίδιο άργος με την ανθρωποκτονία. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί δυστυχώς στις ημέρες μας ο κόσμος νομίζει ότι ο όρκος είναι ένα καλαμπούρι και ήταν ίδιο άργος με την ανθρωποκτονία επειδή μόλυνε τις επικλήσεις των θεών. Ως απεμπόληση εκ του απεμπολό, δηλαδή πουλό,
ορίζουμε την εγκατάλειψη, το κοινώς λεγόμενο πούλημα, κάποιων κοινών ιδανικών ή των φίλων εν ειρήνη ή των συμμαχητών κατά τη διάρκεια της μάχης. Ως δολιότητα ορίζουμε την παμπέσικη προδοσία με εξαπάτηση και ως διπλοκαρδία ή διπλοπροσωπία τη συνέργεια υποκρισίας, προσποίησης και υπουλότητος που επιτρέπει στον εδώ εξαιρετικά επιτίδιο προδότη να κάνει την παλιοδουλειά του δίχως να γίνεται αντιληπτός. Κύριο αίτιο της προδοσίας είναι η ηθική κατωτερότητα που μπορεί να οφείλεται είτε στην ιδιοτέλεια, την υλική ή άλλη ανταμοιβή και κέρδος, είτε στον φόβο, είτε σε αρρωστημένο ψυχισμό, φθόνο, εκδικητικότητα, αμοραλισμό κτλ. Κάποιοι βεβαίως συρρυκνώνουν τις τρεις αυτές κατηγορίες σε μόνον δύο, την ανταμοιβή, το αργύριον δηλαδή, και το εγώ. Στην πρώτη κατηγορία, από τις τρεις, ο προδότης αποσκοπεί είτε στην απόκτηση πλούτου, είναι δηλαδή κλασικός αργυρώνητος, εκ του αργύριον και ονέομαι, αγοράζομαι δηλαδή, αγοράζομαι με ασήμι, είτε στην απόκτηση εξουσίας και συνειδητά πουλάει την συλλογικότητα ή το άτομο που έως τότε ταυτιζόταν. Τέτοιες περιπτώσεις στην ιστορία είναι εκείνες του εκδιοχθέντος από την Αθήνα τυράννου η Πία του Πισιστράτου, που επέστρεψε στο μαραθώνα του 490 πριν την απαρχή της χριστιανικής χρονολόγησης με τους Πέρσες, προσδοκώντας επανατοποθέτησή του στην εξουσία των Αθηνών. Του εφιάλτου στις Θερμοπύλες, του Πελοποννήσιου οπλαρχηγού Δημήτρη Νενέκου, που πέρασε με την πλευρά του Ιμπραήμ κατά τη διάρκεια της εισβολής του τελευταίου στην Πελοπόννησο, του Βίτγκουν Κουίσλινγκ, που έναντι του πρωθυπουργικού αξιώματος 1942-1945 παρέδωσε την πατρίδα του στην Νορβηγία, την Νορβηγία στους Γερμανούς κτλ. Γελιοδέστερες περιπτώσεις αυτής της κατηγορίας είναι εκείνες που υπάρχουν πολλές μέσα στην ιστορία, ιδίως στην περισσότερο σύγχρονη, που κάποιος προδίδει με κίνητρα μόνο σεξουαλικά, και εδώ είναι οι αντικατασκοπίες του τελευταίου αιώνα, έχουν εφεύρει μάλιστα και έναν ειδικό όρο για την προσέλκυση τέτοιων προδοτών. Το honeypot, τη γυάλα με το μέλι. Του ρίχνεις από δίπλα την άλλη και τα... Ναι. Στη δεύτερη κατηγορία, ο προδότης λειτουργεί υπό καθεστώς φόβου, που ενίοτε είναι προϊόν παράνοιας, συνήθως όμως είναι υπαρκτός, και εδώ περιλαμβάνεται και ο εκβιασμός, όπου κάποιοι απειλούν με επώδυνες αποκαλύψεις ή με βασανιστήρια ή με θάνατο τον εκβιαζόμενο ή εξαρτώμενο προδότη ή τα αγαπητά του πρόσωπα, γιατί είναι και άλλη τεχνική αυτή, εάν δεν δράσει προδοτικός υπέρ των δικών του συμφερόντων. Τέτοιες περιπτώσεις στην ιστορία είναι αρκετές, με πιο γνωστή εκείνη της Γαλλίδας αντιστασιακής Μαθίλντ Καρέ, που από τα τέλη του 1941 είχε περάσει στην υπηρεσία των Γερμανών. Η φωτογραφία της από κάτω. Στην τρίτη και τελευταία κατηγορία προδοτών, η προδοσία αναδύεται ως τελική πράξη ενός μακρού υφέρποντος μίσους προς το λεγόμενο ίδιο, δηλαδή προς τη συλλογικότητα ή το άτομο που έως τότε ταυτιζόταν ο προδότης. Τέτοιες περιπτώσεις στην ιστορία έχουμε εκείνες του Αμερικανού στρατηγού Benedict Arnold, που το βλέπουμε κάτω αριστερά, που άλλαξε ξαφνικά στρατόπεδο στον πόλεμο της Ανεξαρτησίας, επειδή δεν είχε επαρκή αναγνώριση, ενώ είχε κάνει νίκες, δεν τον επιβραβεύανε πάρα πολύ οι συμπατριώτες του και πέρασε με τους Άγγλους και έμενε στην αμερικάνικη, ας πούμε, φρασεολογία ως Shadow Benedict Arnold, δηλαδή το πρώτο, όπως λέμε, σε φιάλτης, ας πούμε. Και του πράκτορα του FBI Robert Philip Hansen, κάτω η φωτογραφία, που είχε περάσει για τους ίδιους λόγους, επειδή δεν τον αναγνωρίζανε οι προϊστάμενοι του την πολύ καλή ποιότητά του και δεν τον επιβράβευαν, επί 22 ολόκληρα χρόνια στο σοβιετικό και εν συνεχεία ρωσικό στρατόπεδο. Σε αυτή την κατηγορία συνοστίζονται βεβαίως και όσοι είναι ταυτοχρόνως συμπλεγματικοί και εγωιστές, καθώς και από τη σύγχρονη ψυχολογία αδοκίμως, αυτό με εκνευρίζει πολύ αυτός ο χαρακτηρισμός, είναι φροηδικός, περιγραφόμενοι ως νάρκηση, που επειδή ακριβώς δεν ενδιαφέρονται για αυθεντικές σχέσεις ή εντάξεις, προδίδουν τους πάντες και τα πάντα ακατάπαυστα. Επιχειρώντας μια τυπολογία των τρόπων προδοσίας, η προαναφερθήσα Μαλίν Έκερστρομ καταλήγει σε δύο βασικές κατηγορίες. Την προδοσία δια του λέγειν και την προδοσία δια του φεύγειν.
Στην πρώτη κατηγορία, ο προδότης αποκαλύπτει ή δημοσιοποιεί μυστικό, εντός ή εκτός εισαγωγικών, δεν το έχω βάλει εντός εισαγωγικών, σχολιάζει απαξιωτικά τα ιερά και σεβάσματα του εμείς, στο οποίο μέχρι την εκδήλωση της προδοσίας φαινόταν ότι ανήκει, συκοφαντεί με τη δίθεν εγκυρότητα μέσα εισαγωγικά αυτού που υποτίθεται πως γνωρίζει από μέσα. Αυτό είναι ένα μεγάλο κόλπο, να συκοφαντείς συλλογικότητες βγάζοντας έναν αλυταρά να λέει ότι εγώ από μέσα θα σας τα πω. Είναι γνωστό κόλπο των τελευταίων 50 ετών. Περιγελά τα σύμβολα, επιχειρεί δολοφονία προσωπικότητος, το character assassination των ηγετών ή των υποδειγματικά πιστών του εμείς και όλο καθεξής. Το character assassination είναι ότι κατεδαφίζουμε τελείως μια προσωπικότητα, την συκοφαντούμε, την ξεφτιλίζουμε ώστε να όποιος ακούει αυτό το όνομα να καγχάζει, ας πούμε. Στη δεύτερη κατηγορία ο προδότης εγκαταλείπει το εμείς, καταγγέλλοντας ταυτόχρονα την αξία του και το κάνει αυτό επί σκοπό, να το βλάψει, θεωρώντας δηλαδή ότι η απουσία του και η καταγγελία του θα αποτελέσουν σοβαρά πλήγματα σε αυτό το οποίο αποχώρησε. Σε άλλες εκδοχές, ο δια του φεύγει προδότης αποσύρεται κατά τη διάρκεια της μάχης. Υποτακτεί, αυτομολύει τον εχθρό. Αποσύρεται και σε αφήνει και σφάζεσαι ή ακόμα χειρότερα περνάει με την πλευρά του εχθρού και σε χτυπάει και ο ίδιος. Θυμίζουμε εδώ την προαναφερθήσα απεμπόληση, την οποία παραπάνω εξηγήσαμε ως εγκατάλειψη, πούλημα κοινών ιδανικών, φίλων εν ειρήνη ή συμμαχητών κατά τη διάρκεια της μάχης. Τα κίνητρα βεβαίως είναι καθοριστικά για το εάν μια φυγή και προσχώρηση σε άλλο εμείς, έστω και ανταγωνιστικό, επουδενή όμως εχθρικό, αποτελεί προδοσία. Όπου μάλιστα ήδη κυριαρχεί το αργύριον, λόγου χάρη στο βιοποριστικό επάγγελμα, η φυγή και προσχώρηση κάποιου άλλου, το να φεύγει κάποιος από μια εργασία για μια καλύτερη, θεωρείται λογική επιλογή. Επίσης, το πέρασμα ακόμα και σε εχθρικό στρατόπεδο, και όχι όμως σε εμπόλεμη κατάσταση, δικαιούται να το πράξει ο επίσης περί του αργυρίου ενδιαφερόμενος μισθοφόρος και το έπρεπε άλλωστε ανενδίαστα μέσα στην ιστορία όλοι οι μισθοφόροι, ακόμα και οι περίφημοι σαμουράι. Ακόμα και οι δικοί μας στρατιώτοι που πολεμάγανε ως μισθοφόροι ο ένας απέναντι στον άλλον, δύο διαφορετικών εργοδοτών, αλλά ποτέ δεν συγκρούνταν μεταξύ τους. Πολεμάγανε σε διαφορετικές πτέρυγες της παράταξης. Προδοσία φυσικά δεν αποτελεί ούτε η αποστασιοποίηση λόγω ανικανότητας ανταπόκρισης στις απαιτήσεις ενός εμείς, του οποίου οι προδιαγραφές είναι υψηλές, δηλαδή διακριτά άνω του μετρίου. Δεν μπορώ να ανταποκριθώ και αποχωρώ, δεν σημαίνει ότι είμαι προδότης. Στην περίπτωση αυτή το υποκείμενο είναι απλώς ένας κουρασμένος άνθρωπος που επιδιώκει είτε την εφεξής ησυχία του, μεσαγωγικά, είτε τη βολή του μέσα σε μια άλλη, διακριτά χαμηλότερων απαιτήσεων συλλογικότητα. Δεν μπορώ, δεν αντέχω εδώ. Πηγαίνω πιο κάτω που μου αρμόζει και κινούμαι εκεί πέρα, γαλήνια και ωραία. Το πράγμα είναι διαφορετικό όμως όταν εκείνος που αλλάζει σημαία δεν το κάνει για να αποστασιοποιηθεί απλώς από την προηγούμενη, αλλά για να την καταστρέψει, ίσως από ενοχή και μόνο που δεν μπόρεσε να την αντέξει ή για οποιονδήποτε άλλο λόγο που στην τελική δεν πρέπει καν εμάς να μας απασχολεί. Μένουμε στην αποτίμηση της πράξεως και μόνον αυτής, και επί του προκειμένου σε κάθε περίσταση και σε κάθε σημείο της γης, αυτός που πράττει κάτι τέτοιο είναι τυπικά, όσο και ουσιαστικά, προδότης. Ένας συναγωνιστής Έλληνας εθνικός έγραψε πρόσφατα το εξής χαρακτηριστικό. Η πρότασή μας είναι ούτως ή άλλως πολύ απαιτητική. Υπάρχει κατανόηση για αυτούς που δεν την αντέχουν και αποσύρονται, όχι όμως και για αυτούς που την αντιμάχονται. Θα κλείσουμε τη μικρή αυτή διάλεξη, περνώντας για λίγο, σύντομα, με λαγωνικό τρόπο, από την πλευρά του προδιδωμένου, γιατί κατά κανόνα ο προδιδόμενος, όταν βεβαίως η προδοσία δεν τον έχει εξοντώσει, έχει πάντοτε ένα βαθύ τραύμα να διαχειριστεί. Οι άσοφοι προδιδόμενοι, οι ήδη προδοθέντες, σκέπτονται την εκδίκηση. Και ο Κοφούκιος λέει χαρακτηριστικά, όταν ξεκινάς για εκδίκηση, σκάβε δύο τάφους. Οι τόμενοι όμως, έτσι στο ηθικό επίπεδο, γιατί σε φέρνει στο επίπεδο, όταν ο προδότης σε φέρνει στο επίπεδο να εκδικηθείς, σε έχει νικήσει γιατί σε έχει πάει στο επίπεδο. Και αφού ουσιαστικά λοιπόν έτσι κατέρχονται για κάτι τέτοιο στο επίπεδο του άτιμου ανθρώπου που τους έχει προδώσει. Οι σοφοί
αντιμετωπίζουν την προδοσία διαφορετικά, όπως αντιμετωπίζουν και την αχαριστία, η οποία άλλωστε τρόποντινά αποτελεί μια μικρή προδοσία. Στα σεμινάρια για τις αρετές, θυμόσαστε, τονίσαμε ότι ο κατέχον την αρετή της γενεοδορίας λειτουργεί όπως και η φύση και οι θεοί απέναντι στους αγνώμονες. Δηλαδή, δεν αρνείται να δώσει και άλλα, διότι σε μια τέτοια περίπτωση οι αχρήοι θα τον είχαν εμέσως νικήσει, αφού τον είχαν κλείσει στον εαυτό του, αλλά απτόητος πάει παρακάτω και εξακολουθεί να δίνει. Γιατί έτσι πράττουν οι θεοί και έτσι πράττει και η φύση. Ανάλογα αντιμετωπίζει ο σοφός άνθρωπος και την περίπτωση της προδοσίας. Δεν κουμπώνεται απέναντι στους ανθρώπους, φοβούμενος μία επανάληψή της, γιατί εκεί όντως δημιουργείται ένας τέτοιος φόβος, αλλά απτόητος πάει παρακάτω και εξακολουθεί να πράττει ό,τι έπρατε και πριν, πολλές φορές μάλιστα έχοντας βελτιώσει τις μεθόδους του λόγω της αποκτηθήσης πείρας. Η προδοσία κάνει τον άσοφο επιζήσαντα αυτής ρεβανσιστή ή παρανοϊκό, τον σοφό όμως τον κάνει ισχυρότερο, αποφασιστικότερο και λαμπρότερο. Στην τελική, όπως λέει και η Θυμοσοφία, κάθε φορά που κάποιος μας πουλάει, άθελά του ανεβάζει την αξία μας. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Με τα χαράς να κάνουμε μια συζήτηση, όχι μόνο στο συγκεκριμένο αντικείμενο, και γενικότερα στα πλαίσια της αρετής, γιατί είναι το κατεξοχήν δικό μας υψούμενο ως λάβαρο και σημαία, σε έναν κόσμο που καθολικά το στερείται. Και αν στις μέρες που έρχονται δούμε την υποθετή για μας αναγνώριση από την ελληνική πολιτεία, η πρώτη μας αποστολή είναι να αντιστρέψουμε το πολιτισμικά και ηθικά κατεστραμμένο περιβάλλον της πατρίδας μας. Γιατί δεν είναι οικονομικό το πρόβλημα της Ελλάδος, είναι πολιτισμικό. Ευχαριστώ για την υπομονή σας. Ευχαριστούμε τον κύριο Ρασιά. Να περάσουμε σε ερωτήσεις.